Μέχρι χτες το ελληνικό κράτος, η ελληνική πολιτεία, που χάρη στις θυσίες αυτών αλλά και χιλιάδων άλλων αγωνιστών υφίσταται, υπάρχει σήμερα ελεύθερο το κράτος, ελεύθερη η πολιτεία, αγνοούσε πεισματικά την υπέρτατη θυσία των νεκρών. Ολόκληρος ο ελληνικός λαός έχει καταστεί άξιος της πατρίδας. Με το πέρασμα των καιρών, στο περίλαμπρο έπος της Αλβανίας, θα προσθεθεί και ο μύθος της καθολικής αντιστάσεως. Οι κομμουνιστές όχι μόνο δεν προσέφεραν καμιά αξιόλογη δράση κατά του κατακτητή, αλλά και δεν δίστασαν να συμμαχήσουν μαζί του για να επιτύχουν στους άνομους σκοπούς τους. Συνεργάστηκαν εντεθνικά με τους Αρβανίτες του Χότζα και συνεκρότησαν μαζί τους τα μεικτά τάγματα συμμοριτών Ελλάς και Τουρκαλβανών της Τσαμουριάς για κοινή δράση στην περιοχή της Υπήρου και κατά των ομάδων εθνικής αντιστάσεως του Ζέρβα. Θέλετε να λησμονούμε εμείς και να μην λησμονούν οι άλλοι. Θέλετε κυρίως να αποκτήσει το Κομμουνιστικό Κόμμα συγχωροχάρτη και βραβείο για την αντιεθνική του δράση επικατοχής. Η ιστορία πλαστογραφήθηκε, εξευτελίστηκε, παραποιήθηκε. Το θέμα είναι να μην ξαναγράψουμε μια άλλη ιστορία τώρα. Όχι εξίσου πλαστογραφημένη, αλλά πάλι με αποσιωπήσεις. Πάλι με ορισμένα πράγματα που δεν θέλουμε να τα πούμε εν ονόματι σκοπιμοτήτων δικών μας αυτή τη φορά.